Καλησπέρα σας. Αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ την ομάδα ρομποτικής Πανδώρα. Από ό,τι θα ακούσετε, αναφέρεται σε ένα σενάριο που έχει σχέση με το αστικό περιβάλλον, αλλά είναι ένα σενάριο που σίγουρα απευχόμαστε να συμβεί. Η ομάδα Πανδώρα, το κύριο της μέχρι τώρα προϊόν, το οποίο θα έπρεπε να επισημάνω ότι είναι στη φάση του ερευνητικού προϊόντος, είναι ένα ρομπότ το οποίο να μπορεί να κινείται σε χώρο που έχει υποστεί φυσική καταστροφή και να ψάξει, να αναζητήσει επιζώντες. Καταρχάς, σε ό,τι αφορά το όνομα Πανδώρα. Η ονομασία Πανδώρα είναι από τις αγγλικές λέξεις Program for the Advancement of Non-Direct Operating Robotic Agents. Με άλλα λόγια, είναι ένα πρόγραμμα που έχει, σε ελεύθερη μετάφραση, που έχει σαν αντικείμενο την ανάπτυξη αυτόνομων ρομποτικών συστημάτων. Η αφορμή για τη δημιουργία της ομάδας αυτής, η οποία ξεκίνησε το 2007, ήταν ότι οι φοιτητές μας εκπαιδεύονται σε ένα μεγάλο αριθμό αντικειμένων και θα ήθελαν κάπου να δουν ένα προϊόν όπου όλη αυτή η γνώση συσσωρεύεται, έτσι ώστε να μπορέσουν, χρησιμοποιώντας τεχνολογίες εχμής, να δημιουργήσουν κάτι το οποίο να έχει και εφαρμογή κοινωνικού χαρακτήρα, θα δείτε γιατί σε λίγο, και ταυτόχρονα όμως να δώσει τη δυνατότητα το τμήμα μας και γενικότερα το πανεπιστήμιο ή η ερευνητική κοινότητα η ελληνική να δείξει τις δυνατότητες που διαθέτει. Έτσι λοιπόν, από την πρώτη στιγμή η απόφαση που είχε ληφθεί ήταν να μπορέσουμε να πάρουμε μέρος σε διαγωνισμό παγκόσμιο που έχει σχέση με τη ρομποτική. Το RoboCup είναι ο συγκεκριμένος διαγωνισμός που, όπως βλέπετε στο slide, έχει διάφορες κατηγορίες. Στο πρώτο RoboRescue είναι η κατηγορία στην οποία εμείς λαμβάνουμε μέρος και είναι προφανής ποιος είναι ο ρόλος του. Το RoboSoccer είναι για ποδόσφαιρο, το Robo@Home είναι για την ανάπτυξη ενός οικιακού ρομποτικού βοηθού και τέλος δίνεται δυνατότητα σε παιδιά γυμνασίου και ηλικίου να χρησιμοποιήσουν απλές εφαρμογές ρομπότ, έτσι ώστε να εξοικειωθούν με τη συγκεκριμένη τεχνολογία. Το RoboRescue. Όπως βλέπετε και στο slide, το RoboRescue στο διαδικασία του διαγωνισμού προσπαθεί να προσομοιώσει ένα χώρο ο οποίος έχει παρόμοιο περιβάλλον λίγο πολύ με αυτό που θα συναντήσει ένα πραγματικό ρομπότ σε συνθήκες αστικού περιβάλλοντος όταν έχει υποστεί μια καταστροφή από σεισμό ή οποιαδήποτε άλλη αιτία. Ο συγκεκριμένος διαγωνισμός είχε κάποιο ένασμα, είχε κάποια αφορμή. Και αφορμή υπήρξε ο καταστροφικός σεισμός το 1995 στο Κόμπε της Ιαπωνίας, όπου περίπου 6.500 ζωές χάθηκαν. Έτσι λοιπόν, η δημιουργία ενός ρομπότ ή διαφόρων τύπων ρομπότ που να έχουν τη δυνατότητα να κινηθούν σε αυτό το περιβάλλον και να αναζητήσουν επιζώντες είναι σημαντικός, από ό,τι βλέπετε. Θα ήθελα επίσης να τονίσω ότι δεν είναι η μόνη εφαρμογή που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Όπως βλέπετε στο κάτω μέρος του slide, ένα από αυτά τα ρομπότ τα οποία είχαν αναπτυχθεί κάποια προηγούμενα χρόνια χρησιμοποιήθηκε στην Φουκουσίμα όταν έγινε το πυρηνικό ατύχημα το 2011. Ο συγκεκριμένος διαγωνισμός έχει διάφορες κατηγορίες και οι κατηγορίες κυμαίνονται ανάλογα με τις απαιτήσεις ή τις δυνατότητες που έχει το ρομπότ να κινηθεί σε αυτό το χώρο ή τις δυνατότητες που έχει να μπορέσει να χειριστεί αντικείμενα. Η κίτρινη αρένα είναι η αρένα στην οποία εμείς λαμβάνουμε συμμετοχή, έχουμε συμμετοχή. Είναι μια αρένα η οποία έχει σχετικά ήπιο τερέν, όπου η προαπέτηση είναι ότι το ρομπότ θα πρέπει να κινείται αυτόνομο, χωρίς καμία παρέμβαση του χειριστή. Οι επόμενες δύο, πορτοκαλί και κόκκινο, απαιτούν μεγαλύτερη κινητικότητα και το ρομπότ εκεί πέρα είναι τηλεχειριζόμενο. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η φωτογραφία, η εικόνα του υπάρχοντος ρομπότ. Αν θέλετε να το δείτε από κοντά, στο περίπτερο 13 μας φιλοξενεί η OTS, άρα θα μπορούσατε να το δείτε και από εκεί και να πάρετε πολύ περισσότερες πληροφορίες από τους φοιτητές που βρίσκονται στο stand. Ας κάνουμε μια σύντομη περιγραφή τι ακριβώς κάνει. Καταρχάς, όπως είπα, είναι αυτόνομο, άρα θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να κινηθεί από μόνο του μέσα στον χώρο αυτόν και να αναζητήσει επιζώντες. Θα πρέπει να μαρκάρει αυτοί οι επιζώντες σε ποιο σημείο βρίσκονται. Αυτό που βλέπετε στο slide λίγο πολύ είναι προσομοίωση όπου μία κούκλα βρίσκεται μέσα σε αυτή την τρύπα που βλέπετε. Και ταυτόχρονα, και σημαντικό επίσης, να δημιουργήσει ένα χάρτη
όπου μέσα στο χάρτη, όπως βλέπετε, με πράσινο χρώμα φαίνεται η έκταση που έχει καλύψει το ρομπότ, με το μόβ είναι η τροχιά που έχει ακολουθήσει και η κόκκινη κοκκίδα σημαίνει ότι σε εκείνο το σημείο έχει βρει κάποιον επιζώντα. Όπως είπα, είναι διαγωνισμός όπου προσομοιώνεται το περιβάλλον το πραγματικό και άρα σε κάθε σημείο υπάρχουν ορισμένα σύμβολα όπως QR ή Landtolc, είναι το τετράγωνο το άσπρο που φαίνεται στο πάνω μέρος του slide, όπου αυτά θα πρέπει να τα αναγνωρίσει το ρομπότ και να χαρακτηρίσει τη συγκεκριμένη τοποθεσία που τα ανακάλυψε. Βέβαια, ο διαγωνισμός δεν είναι εκ των προτέρων γνωστός τι δυσκολίες έχει. Όταν πηγαίνει κανείς εκεί πέρα θα δει ίσως πράγματα τα οποία δεν θα ήξερε ότι υπήρχαν και είναι προφανές γιατί το κάνουν αυτοί οι διοργανωτές, έτσι ώστε να δώσουν τη δυνατότητα στις ομάδες ρομποτικής εκείνη τη χρονική στιγμή να κάνουν αλλαγές, βελτιώσεις, μετατροπές, ώστε να μπορέσει το ρομπότ να κινηθεί στο συγκεκριμένο περιβάλλον. Σε ό,τι αφορά την ομάδα μας, η πρώτη μας συμμετοχή ήταν το 2008 στην Κίνα, στο Σουτσόου, ένατη θέση ανάμεσα σε 18 ομάδες. Η δεύτερη συμμετοχή μας ήταν στο Γκράτς της Αυστρίας, περίπου ίδια κατάταξη. Η τρίτη συμμετοχή πήγαμε αρκετά καλύτερα, ήταν στην Κωνσταντινούπολη, όπου συμμετείχαμε στους τελικούς αυτονομίας και χειρισμού αντικειμένων. Και η τελευταία μας συμμετοχή ήταν φέτος, το 2013, όπου κατακτήσαμε και τη δεύτερη θέση στην κατηγορία αυτόνομης λειτουργίας του ρομπότ. Μια σύντομη περιγραφή, απλώς για να ξέρετε τι υπάρχει μέσα. Καταρχάς, υπάρχει προφανώς ένα motherboard, μια κάρτα τύπου PC, όπου εγκαθίστανται όλα τα προγράμματα, αλλά υπάρχει και ένα middleware, το ROS, το Robot Operating System, κάτω από το οποίο τρέχουν οι εφαρμογές που θα περιγράψω όσο γίνεται πιο γρήγορα. Καταρχάς, το ρομπότ, όπως είπαμε, θα πρέπει να δημιουργήσει ένα χάρτη. Για να δημιουργηθεί ο χάρτης χρειάζονται κάποιοι αισθητήρες. Ο αισθητήρας που χρησιμοποιείται είναι ένας λέιζερ, όπου με τις ακτίνες όπως αρρώνει το περιβάλλον, φαίνεται στο κάτω μέρος δεξιά ακριβώς τι έχει δει στις δύο διαστάσεις. Που υπάρχουν εμπόδια, που υπάρχουν ανοίγματα. Το ρομπότ για να κινηθεί σε αυτό το χώρο θα πρέπει κατόπιν να τον εξερευνήσει. Αυτό σημαίνει θα πρέπει να βρει προς ποια κατεύθυνση να κινηθεί και όπου βρει επιζώντα να μπορέσει, θα δούμε πώς, σε λίγο, να μπορέσει αυτή τη θέση να την βάλει πάνω στο χάρτη. Βλέπετε λοιπόν στο συγκεκριμένο slide με κίτρινο χρώμα τι ακριβώς έχει δει το ρομπότ, ποια επιφάνεια έχει σαρώσει και με πράσινο φαίνονται οι στόχοι τους οποίους έθεσε ώστε να μπορέσει να κινηθεί σε αυτό το χώρο. Προφανώς είναι ότι χρειάζονται και εδώ αισθητήρες απόστασης τουλάχιστον, ώστε να αποφύγει τα εμπόδια, όπως και μια πηξίδα που είναι το κάτω μέρος του slide, στο κέντρο ακριβώς. Ένας βασικός αισθητήρας είναι μια μικρή κάμερα, μια απλή κάμερα. Η κάμερα έχει σαν σκοπό να αναγνωρίσει το θύμα, το χρώμα του δέρματος, το πρόσωπό του και αν υπάρχει κίνηση. Όπως θα δείτε, όταν λέμε αναζήτηση θύματος, ο εντοπισμός θύματος, τα σωστικά συνεργεία θα πρέπει να γνωρίζουν σε ποια κατάσταση βρίσκεται το θύμα. Οι αισθητήρες θα πρέπει να επικοινωνήσουν με μικροελεγκτές, όπου γίνεται η συλλογή των μετρήσεων, μία προεπεξεργασία και η απόφαση που παίρνουν μεταφέρεται κατόπιν στο PC, όπου εκεί πέρα είναι ο πραγματικός κόμβος, όπου η απόφαση αυτή θα ληφθεί υπόψη. Οι κάρτες που βλέπετε είναι κάρτες που σχεδιάστηκαν και υλοποιήθηκαν από τις φοιτητικές ομάδες, μάλλον, από το 2008 και πέρα. Βέβαια, οι αισθητήρες δίνουν μετρήσεις, αλλά η απόφαση παίρνεται από μια αρχιτεκτονική λογισμικού, δεν θα πω σε λεπτομέρειες. Από ό,τι αντιλαμβάνεστε, υπάρχουν ένα πλήθος αλγορίθμων, οι οποίοι θα πρέπει να συνεργάζονται, ώστε το τελικό αποτέλεσμα να είναι κάποια λήψη απόφασης, προς τα που θα κινηθεί το ρομπότ, για παράδειγμα. Ο κύριος σκοπός είναι ο εντοπισμός επιζώντων. Άρα, γι' αυτόν τον λόγο χρειάζονται μια άλλη σειρά αισθητήρων. Και η άλλη σειρά αισθητήρων είναι μικρόφωνα, άρα είναι ο ήχος, είναι η κάμερα που είδαμε λίγο πριν τη χρήση της, ο αισθητήρας του διοξίδιου του άνθρακα και θερμικά αισθητήρες από απόσταση περίπου 1,5 μέτρου να μπορεί να μετρήσει τη θερμοκρασία σώματος. Όλα αυτά θα πρέπει να τα λάβει υπόψη του το λογισμικό που σας ανέφερα λίγο πριν και να δείξει έτσι σε τι κατάσταση βρίσκεται το θύμα. Έχω ένα σύντομο βίντεο. Ελπίζω να παίξει.
μάλλον δεν είναι εγκατεστημένο το software. Καλά, δεν πειράζει. Ούτως ή άλλως το ρομπότ θα μπορέσετε να το δείτε, όπως είπα, στο περίπτερο 13. Τι κάνουμε τη φετινή χρονιά. Από ό,τι καταλάβετε, υπάρχει μια συνεχής εξέλιξη του γνωστικού αντικειμένου της ομάδας. Έτσι, καταρχάς, φέτος θα πάμε σε ένα καινούριο όχημα, εντελώς διαφορετικό, και θα κινηθούμε επίσης σε χαρτογράφηση όχι πλέον στις 2 διαστάσεις, αλλά στις 3 διαστάσεις. Η άμεση μας επόμενη συμμετοχή σε διαγωνισμό είναι το 2014, είναι στη Βραζιλία, αμέσως μετά το παγκόσμιο κύπελο. Ελπίζουμε να πάμε, είναι λίγο μακριά. Όπως επίσης και σε ορίζοντα 2 ετών και παραπέρα, η υλοποίηση ενός ρομπότ, το οποίο να έχει χρήση σαν οικιακός βοηθός. Και βέβαια καλό είναι να βλέπουμε το know-how που έχει αναπτυχθεί, η γνώση που έχει αναπτυχθεί από τα παιδιά, κατά πόσο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για την παραγωγή προϊόντων, τα οποία ίσως δεν έχουν και άμεση σχέση με τις ρομποτικές εφαρμογές. Σε όλα αυτά τα χρόνια προφανώς χρειάστηκε χρηματοδότηση. Η χρηματοδότηση βασικά ήταν κύρια από τους πόρους του Πανεπιστημίου, περίπου το 80%, δηλαδή από το Τμήμα Ηλεκτρολογικών Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών, από το Πανεπιστήμιο εν γέννη, την Βρυτανία, την Επιτροπή Ερευνών. Είχαμε χρηματοδότηση επίσης και από το Υπουργείο Μακεδονίας Θράκης και την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και από μια σειρά εταιριών που φαίνονται στο κάτω μέρος του slide. Από το βήμα αυτό θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τους φοιτητές που με την τρομερή τους προσπάθεια, τις ικανότητές τους, την ομαδικότητά τους κατόρθωσαν να κάνουν να γίνει εφικτό αυτό το έργο, που για μας τους δασκάλους είναι μια ικανοποίηση βλέποντας ότι οι προσπάθειές μας έχουν πολύ καλούς καρπούς. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.